Στην Αρκαδία μπαίνουν από το αρχαίο πέρασμα πάνω από το Αρτεμίσιο. Από εδώ πέρασε ο Φιδιππίδης, από εδώ πήγε και ο Παυσανίας. Μετά τα μεσάνυχτα θα διαβεί την Τεγέα. Στα αρχαία χρόνια οι Σπαρτιάτες στις συγκρούσεις με τους Στεγιάτες δεν είχαν παρά μονάχα αποτυχίες και το μαντίο των Δελφών τους είπε: «Βρίσκεται στην Αρκαδία μια τεγιά σε μια πεδιάδα όπου δύο άνεμοι φυσούν υπό μεγάλη πίεση και ο κτύπος έχει αντίκτυπο και το ένα κακό πάνω στο άλλο βρίσκεται. Εκεί κρατά στα σπλάχνα της το γιο του Αγαμέμνονα η ζωοδό Τραγής. Όταν εσύ τον πάρεις, κύριος θα γίνεις της τεγέας». Η Αρκαδία ξεκινάει άγνωστο πότε. Η δική μας προσπάθεια δεν είναι παρά στιγμές πάνω στην ατέλειωτη γραμμή του χρόνου, σαν ένα βλέμμα, σαν ένα καρέ, σαν ένα κεραμικό όστρακο, θράψμα. Την Αρκάντια Έγκο.